Buenas tardes. Voy a tratar de mostrarles un poco el camino que ha seguido Almería para llegar a la posición en la que está actualmente. Καλησπέρα. Θα προσπαθήσω να σας δείξω τη διαδρομή που έχει διατρέξει η Αλμερία ώστε να βρεθεί στο σημείο όπου είναι τώρα. Como todos saben, la Almería está situada en la zona sureste de España, como pueden ver en la presentación, y es un detalle interesante el que la superficie cubierta de invernaderos se ve incluso desde el espacio. Es un hecho anecdótico, pero es así. Όπως γνωρίζετε, η Αλμερία βρίσκεται στο νότιο-ανατολικό κομμάτι της Ισπανίας και είναι πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι η έκταση που καλύπτουν τα θερμοκήπια στην Αλμερία φαίνονται από το διάστημα. Actualmente, Almería proporciona alrededor del 60% de las hortalizas que se consumen en los meses de invierno en Europa. Esto abarca desde el mes de noviembre hasta el mes de mayo, aproximadamente. Αυτή τη στιγμή η Αλμερία παρέχει περίπου 60% των κυπευτικών προϊόντων που καταναλώνονται από την Ευρώπη τους μήνες του χειμώνα από τον Νοέμβρη μέχρι τον Μάιο. El área actual de invernaderos que alcanza Almería es de unos 33.000 hectáreas, que representa el 50% del total de España, aunque las provincias limítrofes aportan algo así como un tercio de esa cantidad, de modo que en el sureste español pues, hay aproximadamente 45.000 hectáreas de invernadero. Αυτή τη στιγμή η έκταση που καλύπτεται από τα θερμοκήπια στην Αλμερία είναι περίπου 33.000 εκτάρια, δηλαδή 330.000 στρέμματα, περίπου το 50% της συνολικής παραγωγής της Ισπανίας, αν και οι όμορες περιοχές έχουν επίσης θερμοκήπια και η συνολική παραγωγή φτάνει τα 350.000 στρέμματα. Sin embargo, este desarrollo no ha sido inmediato, sino que ha sido a causa de una serie de hechos, problemas fundamentalmente, que han ido teniendo soluciones sucesivas. Ωστόσο, όλο αυτό δεν συνέβη από τη μία μέρα στην άλλη. Πρόκειται για μία σειρά γεγονότων και συμβάντων που προέκυψαν για να δώσουν λύσεις σε υπάρχοντα προβλήματα. En el siglo XX, la zona era prácticamente una estepa desértica, con muy poca población y dedicada pues, a agricultura de subsistencia y algo de ganadería. Την αρχή του 20ου αιώνα αυτή η περιοχή ήταν σχεδόν μία έρημος με ελάχιστο πληθυσμό και καλλιέργεια η οποία εξαρτώταν από την βροχόπτωση και ο πληθυσμός ασχολούταν επίσης με την κτηνοτροφία. En estas circunstancias, el gobierno español de la época, en los años 50, decidió hacer un ambicioso plan de asentamiento de población en zonas improductivas. Lo primero que hizo fue perforar pozos y distribuir pequeños fragmentos de tierra a agricultores que no tenían esa posibilidad. Τη δεκαετία του 1950 και 60 η κυβέρνηση της Ισπανίας ξεκίνησε ένα φιλόδοξο σχέδιο ώστε να επικιστούν αυτές οι περιοχές που δεν είχαν σχεδόν κατοίκους, ανοίγοντας πηγάδια και δίνοντας μικρές εκτάσεις γης σε καλλιεργητές που δεν είχαν τη δυνατότητα να τις αγοράσουν. Al principio el cultivo era pues, la técnica habitual en cualquier sitio, cultivo al aire libre, productos hortícolas, producto cereal y un riego clásico por surcos. Στη αρχή έγινε με τους τρόπους τους οποίους όλοι γνώριζαν μέχρι τότε, δηλαδή υπαίθριες καλλιέργειες, οπωροκυπευτικών, δημητριακών και τους γνωστούς τρόπους άρδευσης. Sin embargo, la calidad de las aguas era muy mala y eso provocaba una serie de inconvenientes que se fueron mejorando, este fue el primer problema, se fueron mejorando con la técnica que aparece en pantalla que se denomina enarenado para mejorar un poco el uso de ese recurso.
Ωστόσο, η ποιότητα των υδάτων δεν ήταν καλή. Αυτό ήταν ένα από τα πρώτα προβλήματα που αντιμετωπίστηκαν με την ανάπτυξη μιας τεχνικής που ονομάζεται εναρενάδο, δηλαδή με τη χρήση μιας κάλυψης από άμμο. La técnica consiste en disponer una pequeña capa de arena encima de una capa orgánica y a su vez una tercera capa de material impermeable, habitualmente arcilla. Con esto conseguimos una especie de maceta muy grande donde se cultiva en condiciones controladas. Ουσιαστικά αυτή η τεχνική προβλέπει την κάλυψη με ένα λεπτό στρώμα άμμου επί ενός στρώματος οργανικής ύλης και ύστερα μιας αδιάβροχης επίστρωσης, κυρίως πυλού. Με τον τρόπο αυτό δημιουργείται ουσιαστικά μια μεγάλη γλάστρα. A continuación, se pudo aprovechar el cultivo en invierno para acelerar esa producción y así conseguir mejores precios. De esta manera se empezaron a poner sobre el suelo arenado los primeros invernaderos. Έτσι μπόρεσαν να αξιοποιηθούν και οι μήνες του χειμώνα, οδηγώντας σε μια αύξηση των τιμών και στη δημιουργία των πρώτων θερμοκηπίων. El área cubierta por invernaderos creció muy rápidamente por su rentabilidad y hacia aproximadamente el año 2000 ya alcanzaba las 17.000 hectáreas. Οι εκτάσεις που καλύπτονταν από τα θερμοκήπια άρχισαν να αυξάνονται σημαντικά χάρη στην κερδοφορία που αυτά απέφεραν και πλέον πλησιάζοντας το 2000 η έκταση που καλυπτόταν από τα θερμοκήπια ήταν 175.000 στρέμματα. A consecuencia de este desarrollo, la explotación de aguas subterráneas creció muchísimo y actualmente los acuíferos están muy sobreexplotados. Κατά συνέπεια, υπήρξε μια υπερεκμετάλλευση των υπόγειων υδάτων, τα οποία αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε άσχημα επίπεδα. En la imagen podemos ver el modelo típico de cultivo en Almería. Se puede percibir la capa de arena, la tubería de riego por goteo, las plantas colgadas del techo del invernadero y eso que parece una maceta olvidada ahí en medio es donde se colocan los sensores para protegerlos del sol. Εδώ πέρα στην εικόνα βλέπουμε το κλασικό μοντέλο καλλιέργειας αυτή τη στιγμή στην Αλμερία. Βλέπουμε τους σωλήνες για τη στάγδινάρδευση, βλέπουμε τα προϊόντα πιπεριές που κρέμονται και αυτό που μοιάζει με μια ξεχασμένη ανάποδη γλάστρα είναι οι αισθητήρες οι οποίοι έχουν τοποθετηθεί κατά αυτόν τον τρόπο ώστε να προστατεύονται από τον ήλιο. Lógicamente, esto ha tenido consecuencias ambientales. Prácticamente ha desaparecido todo el matorral original y se ha formado una especie de lago artificial en el centro de la zona de cultivo. Σαφώς αυτό είχε και αντίκτυπο στο περιβάλλον. Υπήρξε ένας σχεδόν αφανισμός των εθαμνωδών εκτάσεων που βρίσκονταν παραδοσιακά σε αυτή την περιοχή και έχουν δημιουργηθεί λίμνες στο κέντρο αυτών των εκμεταλλεύσεων. La formación de este lago se debe, por una parte, a la mala calidad del acuífero superior y a la mejor calidad de los acuíferos que están por debajo. El agricultor empieza a abandonar el acuífero superior y a usar el acuífero profundo. Ο σχεδιασμός, η δημιουργία αυτής της λίμνης είναι συνέπεια ουσιαστικά της κακής ποιότητας του ανώτερου υδροφόρου ορίζοντα και της καλύτερης ποιότητας των πιο υπόγειων. Κατά συνέπεια, οι καλλιεργητές αρχίζουν να εκμεταλλεύονται και περισσότερο τους υδροφόρους ορίζοντες που βρίσκονται σε μεγαλύτερο βάθος. Lógicamente, el acuífero superior se ha recuperado y los excesos de riego han llegado a hacer que aflore por la superficie. Η λογική συνέπεια είναι ότι έτσι μπόρεσε να αποκατασταθεί ο ανώτερος υδροφόρος ορίζοντας ανεβαίνοντας στην επιφάνεια. Aquí tenemos una vista general de la zona de cultivo intensivo conocida como Campo de Dalías. Εδώ έχουμε μια γενική εικόνα της περιοχής που ονομάζεται Campo de Dalías, της εντατικής καλλιέργειας μεσοθερμοκηπίων. And this is the area, el área que estaba contando.
Εδώ βλέπετε αυτό που σας περιέγραψα μόλις τώρα. En lo relativo a la mejora de la gestión del agua, que es el motivo de esta charla, hay que comentar que el riego por goteo se implantó desde un principio como medida para poder utilizar aguas de muy mala calidad. Τώρα, ως προς τη διαχείριση των υδάτινων πόρων, που είναι και η θεματική του σημερινού μας συνεδρίου, πρέπει να επισημάνω ότι η χρήση της τάγδινάρδευσης ξεκίνησε για να δώσει απάντηση στην κακή ποιότητα του διαθέσιμου νερού. Actualmente, prácticamente el 100% de la superficie se riega de esta manera. Αυτή τη στιγμή πρακτικά το 100% των καλλιεργειών καλύπτονται από τη στάγδινάρδευση. Otra innovación importante fue la fertirrigación, es decir, la aplicación de fertilizante junto con el agua de riego. Μια άλλη σημαντική καινοτομία είναι η λεγόμενη υδρολίπανση, δηλαδή η λίπανση του εδάφους μέσα από το νερό που χρησιμοποιείται για την άρδευση. Como consecuencia de estas dos técnicas, se puede dosificar muy precisamente el agua y el fertilizante y evitar que se contaminen acuíferos con los excesos tanto del agua como de los fertilizantes. Αυτό επιτρέπει μία πολύ πιο ακριβή παροχή και πολύ πιο ακριβείς δόσεις στο νερό αλλά και στα λιπάσματα που χρησιμοποιούνται ώστε να αποφευχθεί και η μόλυνση του υδροφόρου ορίζοντα. Una última mejora, esta ya muy reciente, hace unos 5 años o así, es la implantación masiva de sensores para controlar la humedad del suelo y poder así decidir el momento mejor para producir el riego. Μια άλλη καινοτομία αρκετά πρόσφατη έχει εισαχθεί κυρίως τα τελευταία 5 χρόνια είναι η χρήση αισθητήρων ώστε να εντοπίζεται η στιγμή κατά την οποία θα χρειαστεί να γίνει η άρδευση του εδάφους. El modelo más sencillo es el que vemos en imagen, el que se denomina tensiómetro, que registra la fuerza con la que un cultivo puede sacar el agua del suelo. Cuando está excesiva, es el momento de regar. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα κλασικό εργαλείο που χρησιμοποιείται για τον λόγο αυτό, το τενσιόμετρο, το οποίο μετράει την ένταση που χρειάζεται μια καλλιέργεια, ένα φυτό για να βγει από το έδαφος. Όταν ξεπεράσει ένα συγκεκριμένο ποσό έντασης, τότε θεωρείται ότι είναι στιγμή για την άρδευση. Y desde hace unos años, con el progreso de la electrónica, todos estos procesos están completamente automatizados. El agricultor raramente decide cuándo regar o no, lo hace el sensor y la propia máquina, un ordenador. Και βεβαίως με την εξέλιξη στην τεχνολογία που έχει σημειωθεί τα τελευταία χρόνια, όλα αυτά γίνονται αυτοματοποιημένα. Σπάνια ο ίδιος ο αγρότης, ο καλλιεργητής θα χρειαστεί να δει πότε πρέπει να γίνει αυτό. Είναι ο υπολογιστής που θα το αποφασίσει. Este sería el esquema de un riego por goteo típico, donde se observa una gran cantidad de aparatos que sirven precisamente para el control del riego, del momento preciso de regar, de las cantidades de abono, etc. Εδώ βλέπουμε ένα κλασικό σχήμα στάγδινάρδευσης με τα διαφορετικά στάδια και τα διαφορετικά μηχανήματα που εμπλέκονται στη λήψη της απόφασης για τις δόσεις που θα χρησιμοποιηθούν και για τη στιγμή της άρδευσης. Los recursos siguen siendo insuficientes y actualmente hay un plan muy ambicioso para conseguir nuevos recursos de agua. Ωστόσο, οι πόροι παραμένουν ανεπαρκείς και αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη ένα πολύ φιλόδοξο σχέδιο ώστε να αυξηθούν οι διαθέσιμοι υδάτινοι πόροι. Por una parte, en la zona de Almería tenemos en funcionamiento 6 plantas desaladoras. Αυτή τη στιγμή στην Αλμερία υπάρχουν 6 μονάδες αφαλάτωσης σε λειτουργία. Adicionalmente, se está recuperando aproximadamente el 80% del agua residual y todo este recurso, como es un coste muy elevado, en realidad lo están gestionando las comunidades de regantes, es decir, se está gestionando en común. Και αυτή τη στιγμή περίπου το 80% του νερού ανακτάται και επαναχρησιμοποιείται, ωστόσο το κόστος είναι αρκετά αυξημένο για αυτή τη διαδικασία και το έχουν αναλάβει οι ίδιες οι κοινότητες των καλλιεργητών.
Esto último ha sido una idea, imposición del Gobierno que ha obligado a todos los usuarios de agua a formar parte de una comunidad de usuarios. Αυτό ήταν κατόπιν απόφασης της κυβέρνησης, η οποία έχει υποχρεώσει όλους τους καλλιεργητές να συμμετέχουν σε κοινότητες αρδευτών, αρδευτικές κοινότητες. Antes de pasar la diapositiva, quiero que vean la fotografía de uno de los últimos desarrollos, que es la cubierta de las balsas de riego con placas fotovoltaicas. Και πριν περάσουμε στην επόμενη διαφάνεια, θα ήθελα να σας δείξω μια νέα καινοτομία που εφαρμόζεται πρόσφατα και έχει να κάνει με την κάλυψη των δεξαμενών με ηλιακά πάνελ. Otro de los elementos para reducir el consumo de agua es la cubierta de la propia balsa con otra malla de plástico. Ahí tenemos un ejemplo en la finca experimental de la Universidad de Almería. Ένα άλλο μέτρο που χρησιμοποιείται για καλύτερη χρήση των υδάτινων πόρων είναι η επικάλυψη των δεξαμενών με επίσης ένα στρώμα από πλαστικό. Εδώ βλέπουμε ένα πειραματικό project του Πανεπιστημίου της Αλμερίας. Aquí podemos ver el interior de una planta desaladora por ósmosis inversa. Cabe destacar el uso de tuberías de acero por las altísimas presiones que son necesarias para el proceso. Εδώ πέρα βλέπουμε το εσωτερικό μιας μονάδας αφαλάτωσης και θέλω να επιστήσω την προσοχή σας στο υλικό που χρησιμοποιείται για τις σωληνώσεις, γιατί όλη η διαδικασία γίνεται υπό εξαιρετική πίεση. Aquí vemos un poco el esquema de mezcla de recursos que están utilizando actualmente ya las comunidades de regantes e incluso los agricultores particulares. Και εδώ πέρα βλέπουμε τα διαφορετικά συστήματα που χρησιμοποιούνται από τις αρδευτικές κοινότητες. Como podemos ver en la imagen, el agua procede de las desaladoras, agua desalada, también se está recogiendo el agua de lluvia y se sigue utilizando el agua subterránea. Todo ello se mezcla en función de las necesidades del cultivo y del momento de la cosecha que esté operativo. Βλέπουμε ότι συνδυάζεται το νερό τόσο από τις μονάδες αφαλάτωσης όσο και το βρόχινο νερό και το νερό από τους υπόγειους υδροφόρους ορίζοντες και αυτό ύστερα αξιοποιείται ανάλογα με τις ανάγκες της κάθε καλλιέργειας και της στιγμής στον κύκλο στον οποίο βρίσκεται. Esto, que fue un problema al principio, redunda en una mejora de las calidades, porque los cultivos requieren agua de poca concentración durante el desarrollo, pero les viene muy bien un aumento de la salinidad al final para aumentar el nivel de azúcar. Αυτό το οποίο στην αρχή θεωρήθηκε μια δυσκολία, τελικά έχει ωφελήσει τις καλλιέργειες, γιατί ανάλογα με τη στιγμή της ανάπτυξης της καλλιέργειας, ωφελείται το φυτό από το να έχει περισσότερη ή λιγότερη ποσότητα άλατος. Y por último, un poco en qué estado estamos actualmente. Todavía no se ha recuperado la sobreexplotación de los acuíferos. Τώρα που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, ακόμη δεν έχουμε ανακάμψει από αυτή την υπερεκμετάλλευση του υδροφόρου ορίζοντα. En este sentido, el Gobierno local de Andalucía y el Estado español han tomado la iniciativa y han desarrollado un nuevo plan de gestión de los recursos a nivel nacional para tratar de recuperar la calidad y la cantidad de las aguas subterráneas. Για το λόγο αυτό υπάρχει αυτή τη στιγμή μια πρωτοβουλία συνεργασίας ανάμεσα στις τοπικές αρχές της Ανδαλουσίας και την κεντρική κυβέρνηση της Ισπανίας για ένα νέο μοντέλο διαχείρισης των υδάτινων πόρων, ώστε να αυξηθεί η ποιότητα και η ποσότητα των υπόγειων υδάτινων πόρων. En la imagen podemos ver marcado en color amarillo el consumo de agua que va destinado a riego sobre el total que se ve en la parte derecha de la imagen. Βλέπουμε ότι έχει υπογραμμιστεί με κίτρινο το ποσό των υδάτων που χρειάζεται για την άρδευση σε σχέση με το σύνολο που βλέπουμε στην δεξιά στήλη. En la parte izquierda se encuentra la región concreta a la que se refiere
y debo decir que la parte intensiva, la que hemos visto en la imagen, es la primera, la que está marcada con 3-4. Και στην αριστερή στήλη βλέπουμε τις περιοχές στις οποίες αναφέρονται τα δεδομένα και να επισημάνω ότι πάνω στο 3 παύλα 4 βλέπουμε τα στοιχεία που αντιστοιχούν στην περιοχή που σας περιέγραψα πριν. Para aquellos que no estén familiarizados con las cifras, están en hectómetros cúbicos y un hectómetro cúbico significa el contenido de agua de 2 piscinas olímpicas completas. Για όσους δεν γνωρίζουν αυτά τα μέτρα, ένα κυβικό εκατόμετρο είναι ουσιαστικά το νερό που βρίσκεται σε 2 πισίνες Ολυμπιακών διαστάσεων. Aquí tenemos un poco los planes que se tienen para un futuro. En la parte de arriba tenemos la situación actual y en la parte de abajo la prevista hacia 2039. Τώρα, εδώ βλέπουμε τα σχέδια, τα μελλοντικά. Πάνω βλέπουμε την κατάσταση ως έχει, την τρέχουσα κατάσταση, και κάτω τις προβλέψεις για το 2039. Como se puede ver, la superficie no va a crecer más, no se va a permitir que crezca más la superficie de cultivo y se va a aumentar la eficiencia de aplicación. Όπως βλέπετε, δεν προβλέπεται αύξηση της έκτασης των καλλιεργητών, ωστόσο ο στόχος είναι να υπάρξει μια μεγαλύτερη αποδοτικότητα της κατανάλωσης. Si se fijan en la eficiencia, verán que pasa de un 83% o por ahí hasta valores del 90%. Και αν δείτε εδώ πέρα, στη στήλη που έχει να κάνει με την αποδοτικότητα, περνάμε από το 83 περίπου της 100 και κάτω φτάνουμε μέχρι και σχεδόν το 90%. En realidad, la aplicación del riego tiene valores cercanos al 98%. La diferencia está en la distribución. Ahora nuestro problema, donde estamos trabajando, es en la mejora de las redes de distribución de agua. Ουσιαστικά, για την φάση της άρδευσης η αποδοτικότητα βρίσκεται στο 98%. Τα προβλήματα εντοπίζονται στην διανομή και εκεί είναι που επικεντρώνονται και οι προσπάθειες αυτή τη στιγμή. Con todo esto, esperamos reducir el déficit hídrico a cero con la aportación de nuevos recursos y con la reducción del uso de los actuales. Αυτή τη στιγμή ο στόχος μας είναι να υπάρξει να μηδενιστούν οι απώλειες και να υπάρξει η βέλτιστη χρήση των πόρων που έχουμε στη διάθεσή μας. Como conclusión, pues la tecnología nos ha permitido ir superando numerosos problemas que íbamos teniendo por el camino. Και θα ήθελα κλείνοντας να επισημάνω ότι η τεχνολογία μας έχει βοηθήσει να ξεπεράσουμε τα προβλήματα που βρίσκαμε στο διάβα μας. Todo ello aumentando la productividad de cada metro cúbico de agua. Actualmente, para un cultivo como el pepino, está en 38 kilos cada metro cúbico de agua empleada. Αυξάνοντας και την παραγωγικότητα ανά κυβικό μέτρο νερού. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, για τα αγκούρια έχουμε μία παραγωγή περίπου 38 κιλών ανά κυβικό μέτρο. Y vamos a seguir, porque yo soy parte del equipo que trabaja en esto, tratando de integrar todos los recursos y automatizando los procesos para seguir disminuyendo el consumo de agua o mejorando la eficiencia. Και θα συνεχίσουμε, και λέω θα συνεχίσουμε γιατί και εγώ είμαι μέλος της ομάδας που αφιερώνεται σε αυτή την προσπάθεια, να συνεχίσουμε να εφαρμόζουμε με τον καλύτερο τρόπο τις τεχνολογίες που έχουμε στη διάθεσή μας και να δημιουργούμε και νέες, ώστε να υπάρξει μια βέλτιστη αξιοποίηση των διαθέσιμων υδάτινων πόρων. Muchas gracias por su atención. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.